Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Βρίσκομαι στην πολύ ευχάριστη θέση να σας ανακοινώσω την κυκλοφορία της δεύτερης προσαυξημένης έκδοσης του βιβλίου μου με τίτλο Ατίμετον, μελοποιημένη ποίηση στην ποντιακή διάλεκτο με δυνατότητα ακρόασης. Όπως έχω ξαναπεί για όσους δεν το γνωρίζουν, το βιβλίο περιέχει τους κανόνες γραμματικής και σωστής γραφής της ποντιακής διαλέκτου, περιέχει ιστορικά στοιχεία για την εξέλιξή της, περιέχει προβληματισμούς και σκέψεις δικές μου σχετικά με την πορεία της διαλέκτου στο παρόν και το μέλλον, καθώς και μελοποιημένη ποντιακή ποίηση που μπορείτε να τη διαβάσετε στην ποντιακή διάλεκτο γραμμένη σωστά. Μπορείτε να βρείτε κάτω από το κάθε ποίημα παύλα τραγούδι ένα μικρό λεξικό με τις πιο δύσκολες λέξεις, καθώς και ελεύθερη μετάφραση στην ελληνική για όσους δεν γνωρίζουν την ποντιακή διάλεκτο ή δυσκολεύονται να την κατανοήσουν. Η καινοτομία μεγάλη όμως του βιβλίου είναι ότι κάτω από κάθε ποίημα παύλα τραγούδι υπάρχει ένα QR code το οποίο μπορείτε να το σκανάρετε και να ακούτε ταυτόχρονα το τραγούδι ενώ το διαβάζετε. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου για την αγάπη που δείξατε στο βιβλίο και εξαντλήσατε την πρώτη του έκδοση. Να είστε όλοι καλά. Όσοι από εσάς το επιθυμείτε, μπορείτε να μου στείλετε προσωπικό μήνυμα είτε να επισκεφτείτε οποιοδήποτε βιβλιοπωλείο εντός της Ελλάδος.